Καλημέρα παιδιά. Σάββατο σήμερα. Πάμε για την νομομέτρηση. Πάμε να δούμε τελικά αν έχει διαφορά όλα αυτά που έκανα. Εντάξει, έχω βάλει τα ασφάλτινα λάστιχα και πραγματικά δεν κάθεται πουθενά το μηχανάκι. Τι να πω, δεν ξέρω. Εδώ δείτε. Όπως είδατε, η αριθμή δεν είναι και πολύ αισιόδοξη, οπότε μάλλον ο Κινέζος, όπως είχα πει από την αρχή, πληρώνει αρκετά άλογα παραπάνω από ότι είναι ακόμη και στο κινητήρα. Παρ' όλα αυτά, η μηχανή έχει πάρει σίγουρα, δεν ξέρουμε πόσο ήταν στοκ, ίσως να είναι κάπου στα 60, κάπου εκεί γύρω πιστεύω εδώ. Η μηχανή εδώ έβγαλε 64,9 όπως θα δείτε και στο βίντεο. Η αλήθεια είναι ότι περίμενα κάτι παραπάνω, αλλά εντάξει, νούμερα είναι αυτά. Στο δρόμο μετράει πιο πολύ. Και εγώ στο δρόμο βλέπω διαφορά, οπότε πιάνει και βροχούλα, οπότε μια χαρά. Τουλάχιστον φτάσαμε σπίτι. Θα λέμε στο επόμενο επεισόδιο με περισσότερες δοκιμές.